ισχύσει από το 2027 με το Υπουργείο Εσωτερικών, με τη Βιβίτη Χαραλαμπογιάννη, την Υφυπουργό και τον Γιάννη Κωστανάκη, τον Γενικό Γραμματέα, προκειμένου να φέρουμε ένα νέο πλαίσιο το οποίο θα προβλέπει και τις δαπάνες αλλά και τις συμβάσεις του προσωπικού στη λογική ανταποδοτικών τελών. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μόλις έχουμε περισσότερες λεπτομέρειες, θα πρέπει να το συζητήσουμε μαζί σας, να διαβουλευτούμε με την τοπική αυτοδιοίκηση, προκειμένου να είναι όλοι προετοιμασμένοι για να υλοποιήσουν το πρόγραμμα αυτό. Πάντως, στέκομαι στο ότι είναι σίγουρα μια σημαντική κατάκτηση ενός σύγχρονου και σοβαρού κράτους να μπορεί να υλοποιεί πολιτικές που τις έχει αποδεχθεί, τις θεωρεί αποτελεσματικές και τις θεωρεί και δοκιμασμένες πλέον, με δικούς του πόρους και να βασίζεται στα δικά του πόδια γι' αυτό. Να πούμε επίσης ότι στο πρόγραμμα αυτό περιλαμβάνονται και οι υπηρεσίες δημιουργικής απασχόλησης για παιδιά δημοτικού σχολείου αλλά και για άτομα με αναπηρία, και εδώ θα έρθουμε να ενισχύσουμε τις υπηρεσίες αυτές, ανταποκρινόμενοι στις απαιτήσεις του σήμερα, εντάσσοντας υπηρεσίες STEM στα προγράμματα